Πώς είναι? Τόνι Φίνος! Πούντος! Πούντος! Ξέρω καλά, δεν είναι έτοιμη. Έτοιμη λέει! Όταν εγώ ου, εσείς α! 1, 2, 3, Τι γίνεται Καλαμάτα, τι φτιάχνετε ρε, είστε καλά? Εδώ στην Καλαμάτα ή θα βρέχει ή θα σκάει ο τζίτης. Δεν μπορεί να την βρούμε κάπου στη μέση, αν και σήμερα είναι τέλεια, είναι πολύ ωραία. Μας έχετε λείψει. Καλαμάτα, ήρθαμε να σου πούμε ένα καλησπέρα και να είστε καλά. Ευχαριστούμε, καλό βράδυ, γεια σας. Να είστε καλά. Τι κανένας, δεν θα πει ρε Τόνι, κάτσε λίγο κανένας? Το είπανε 3, θα κάτσουμε 4 ώρες. Γύρω για να πάρω και τα απαραίτητα. Δεν ξέρω θέλω.